Μεγάλη θρησκευτική πανήγυρη διοργανώνει ο Χοροδιακός Σύλλογος Στηρίου την 5η 31 Αυγούστου στο Στήρι Βιωτίας. Μια αξέχαστη βραδιά με τα μεγαλύτερα ονόματα του δημοτικού τραγουδιού. Τραγουδούν ο μοναδικός Γιώργος Βελισσάρης, η Έλενα Γιοργαντά, ο Κώστας Σωτηρόπουλος, Κορε Κωνσταντίνια, παντρέψου τώρα που σε νιά, παντρέψου τώρα που σε νιά. Στο κλαρίνο ο Σταύρος Ιωαννίδης. Ένα σόλο, Σταύρο. Χορός Ελεύθερος. Τηλέφωνα κρατήσεων 6972 1133 03 και 6978 78 1158. Την 5η 31 Αυγούστου όλοι οι δρόμοι οδηγούν στο Στήρι Βιωτίας για μοναδικές στιγμές διασκέδασης. Μια βραδιά δημοτικού ξεφαντώματος που δεν πρέπει να χάσει κανείς. Σπάστε τα τακούνια σας, στην πίστα ανεβείτε, το μαγαζί γερνάει όσο θέλετε να πείτε. Σπάστε τα τακούνια σας και όχι τις καρδιές σας, DJ τώρα χαμηλά.